21 Ιουνίου. Κάθε χρόνο την ίδια μέρα η μουσική γιορτάζει. Ευρωπαϊκή γιορτή της μουσικής. Τώρα για πρώτη φορά και στη Σάμο. 2 ημέρες, 7 εκδηλώσεις, 10 μουσικοχορευτικά σχήματα. Με είσοδο ελεύθερη. Σάββατο 20 και Κυριακή 21 Ιουνίου. Σε Βαθύ, Καρλόβαση και Πυθαγόριο. Διοργάνωση Κινσέπ Αρμονία. Η Ευρωπαϊκή Γιορτή Μουσικής στη Σάμο τελεί υπό την αιγίδα του Δήμου Σάμου και της Περιφέρειας Βορείου Αιγαίου.